Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Γεια σας, καλή εβδομάδα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Δευτέρα 28 Νοεμβρίου, τελευταίες μέρες του Νοεμβρίου. Έχουμε δηλαδή μια μεταβατική εβδομάδα μπροστά μας, όπου αφήνουμε πίσω μας το μήνα αυτόν και ανοίγουμε μια νέα σελίδα στον εορταστικό μήνα του Δεκεμβρίου. Πορευόμαστε δε με την ενέργεια της νέας σελήνης, η οποία πραγματοποιείται αύριο στο ζώδιο του Τοξότη. Ένας κύκλος που πολλές φορές μπορεί να νιώσουμε, να μας μπερδεύει, να μας δημιουργεί μια ασάφεια στην καθημερινότητά μας, σε πάσης φύσεως θέματα, που πολύ συχνά μας αποσυντονίζουν και μας δημιουργούν σύγχυση και αποπροσανατολισμό. Είναι όμως μια θαυμάσια περίοδος για να καλλιεργήσουμε εκείνες τις εσωτερικές μας δεξιότητες, αυτές που έχουν να κάνουν και με πιο πνευματικά θέματα και με την αναζήτηση του εσωτερικού μας εαυτού, που τις ανακαλύπτουμε όταν καταφέρουμε να προσπεράσουμε την εξωτερική βοή και στραφούμε περισσότερο μέσα μας. Ωστόσο, υπάρχει μία διάθεση εξερεύνησης, αναζήτησης νέων εμπειριών, πραγμάτων και θεμάτων ή προσώπων που θα φέρουν στην καθημερινότητά μας περισσότερο φως, περισσότερη αισιοδοξία, μια και η ενέργεια του τοξότη μας προτρέπει να αναζητήσουμε όλα εκείνα τα γεγονότα, τα οποία θα δώσουν ευχάριστο κλίμα και ευχάριστο τόνο στη ζωή μας και στην καθημερινότητά μας. Η Αφροδίτη και αυτή με τη σειρά της συμμετέχει στις εξελίξεις του πλανητικού σκηνικού τις ημέρες αυτές, μια και αύριο μαζί με τη νέα σελήνη του μήνα σχηματίζει μια όψη τετραγώνου με τον ουρανό, που μπορεί να προκαλέσει πολύ ενδιαφέρουσες συγκυρίες, συχνά και μέσα από ανατροπές, που όμως το σίγουρο είναι ότι δεν θα μας αφήσουν να βαρεθούμε. Δημιουργεί μια έξαψη και μια ένταση, κυρίως στα θέματα που σχετίζονται με την ερωτική ζωή, που όπως φαίνεται δυσκολεύουν αρκετά την περίοδο αυτή, ακόμα και σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να νιώθουμε ότι δεν ξέρουμε κι εμείς οι ίδιοι τι θέλουμε και πολύ περισσότερο τι θέλουμε και από τον σύντροφό μας. Και επειδή είναι πολύ πιθανό οι απαιτήσεις να γίνουν πολύ πιο έντονες στο διάστημα αυτό, να αυξηθούν και όχι μόνο να αυξηθούν, αλλά να προβάλλονται και με μια μεγαλύτερη ένταση από τη συνηθισμένη, είναι αυτός ένας λόγος που μπορεί να εγείρει εντάσεις και σε κάποιες περιπτώσεις ενδεχομένως και ανατροπές, δοκιμάζοντας τα όρια μας και κυρίως την ευελιξία μας. Βεβαίως, από την άλλη μεριά, Αφροδίτη Ουρανός μπορεί να μας δώσει και λόγους που να δημιουργήσουν ιδιαίτερες συγκυρίες ό,τι αφορά την ερωτική μας ζωή και να την κάνουν ιδιαιτέρως ενδιαφέρουσα, ανανεώνοντας και τη σχέση με τον σύντροφό μας αφενός, που μπορεί να μοιραστούμε έτσι κάποιες πιο ενδιαφέρουσες εμπειρίες και να ζήσουμε πιο έντονα το διάστημα αυτό. Ωστόσο, καλό είναι ό,τι συμβαίνει κάτω από αυτήν την επιρροή να μην του δίνουμε και ιδιαίτερη σημασία και κυρίως αν έχει να κάνει με μια νέα ερωτική ιστορία η οποία ξεκινά τώρα και που οι ενέργειες και οι διαθέσεις στην ερωτική ζωή που δημιουργούνται κάτω από τη συγκυρία της Αφροδίτης με τον ουρανό, σε όψη με τον ουρανό, έχουν τις περισσότερες φορές πολύ ψηλό δείκτη συναισθηματικής έντασης, πολύ ψηλό δείκτη αδρεναλίνης, αλλά κανείς δεν ξέρει πόση διάρκεια μπορεί να έχουν. Είναι μια περίοδος δηλαδή κατά την οποία θα πρέπει να δώσουμε σημασία όχι μόνο σε αυτά που φαίνονται, αλλά κυρίως και σε αυτά που δεν φαίνονται. Χρειάζεται να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, γενικότερα με την νέα σελήνη αυτή που θα ακολουθήσει, γιατί πάντα θα υπάρχει και ο κίνδυνος της παραπλάνησης ή του να ξεγελαστούμε ή ακόμη και το να μας πούνε ή να πούμε και ψέματα. Παίζουν και τέτοια σενάρια. Πάμε να δούμε, ξεκινώντας από τη σημερινή ημέρα, πώς θα επηρεάσει η όψη της Αφροδίτης με τον ουρανό τα 12 ζώδια. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Κρυός. Φίλε Κρυέ, βρίσκεσαι σε μια φάση, θα λέγαμε σε γενικές γραμμές καλή, σε μια φάση που επιτρέπει και να είσαι ιδιαίτερα εξωστρεφής και να κάνεις πράγματα που σου αρέσουν και να μπαίνεις στη διαδικασία να αναζητήσεις και νέες εμπειρίες, να κάνεις καινούργιες δραστηριότητες οι οποίες σε ευχαριστούν και η κοινωνική σου ζωή φαίνεται να κινείται σε ένα αρκετά καλό κλίμα. Εκείνο που σε δυσκολεύει λίγο περισσότερο είναι τα θέματα των επαγγελματικών σου την περίοδο αυτή
και κυρίως για εσένα που έχεις γεννηθεί 9, 10 και 11 Απριλίου. Η Αφροδίτη με τον ουρανό μπορεί να σου φέρει ξαφνικές ανατροπές, οι οποίες σχετίζονται ακόμα και με προγραμματισμένα ζητήματα, τα οποία έχουν να κάνουν με την δουλειά σου, έχουν να κάνουν με τα σχέδιά σου, με συνεταίρους, με τους συναδέλφους σου, με οτιδήποτε μπορεί να έχει επεκτατικό χαρακτήρα. Και τώρα μπορεί να το δεις να αναβάλλεται ή να ματαιώνεται, καθώς επίσης δεν αποκλείεται να υπάρξει και ένα παρασκήνιο το οποίο λειτουργεί αναχαιτιστικά στην όποια προσπάθειά σου. Ωστόσο να θυμάσαι ότι δεν αποκλείεται μέσα από κάποια εμπόδια ή αναβολές οι οποίες γίνονται τώρα ή και ανατροπές, εσύ να βγεις κερδισμένος αν προσπαθήσεις επί της ουσίας να φέρεις τα πράγματα εκεί που θέλεις, οπότε μην βιάζεσαι να βγάζεις συμπεράσματα. Επίσης, μπορεί να υπάρξουν ξαφνικές και αναπάντηχες εξελίξεις που αφορούν τον επαγγελματικό τομέα, αυτό είναι ένα δεύτερο σενάριο, οι οποίες να σου δώσουν πολύ θετικά αποτελέσματα πραγματικά από εκεί που δεν το περιμένεις. Αυτό όμως έχει να κάνει με το γεγονός του κατά πόσο εσύ έχεις χειριστεί καλά τα πράγματα στη μέχρι τώρα πορεία σου σε σχέση με τα σχέδιά σου και με τους στόχους σου. Από εκεί και πέρα η κοινωνική σου ζωή γίνεται ιδιαίτερα ευχάριστη. Δεν αποκλείεται το διάστημα αυτό να αναζητήσεις νέες εμπειρίες, νέες δραστηριότητες, νέα ενδιαφέροντα, αλλά να υπάρξουν και νέες γνωριμίες μέσα από τον κοινωνικό περίγυρο ιδιαιτέρως ενδιαφέρουσες. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Ταύρος. Αγαπητέ Ταύρε, η περίοδος αυτή σε βρίσκει με ανάμεικτα συναισθήματα, προθέσεις αλλά και γεγονότα. Γιατί από τη μία μεριά σου δίνεται η δυνατότητα να έρθεις πιο κοντά σε πράγματα που σχεδιάζεις, να επικοινωνήσεις σε ένα σαφώς καλύτερο κλίμα τα σχέδιά σου και τις ιδέες σου ή να αναζητήσεις νέα ενδιαφέροντα και καινούργιες εμπειρίες οι οποίες εμπλουτίζουν τη ζωή σου. Από την άλλη μεριά βεβαίως τα θέματα των επαγγελματικών σου δυσκολεύουν αρκετά το διάστημα αυτό και κυρίως για σένα του δευτέρου δεκαημέρου, που ωστόσο, επειδή τα πράγματα δεν είναι πάντα έτσι όπως φαίνονται και επειδή υπάρχει ένα κλίμα στην επαγγελματική σου ζωή το οποίο φαίνεται να είναι λίγο περισσότερο οξυμένο, καλό είναι πριν εξελιχθεί οτιδήποτε να δίνεις χώρο και χρόνο, γιατί το διάστημα αυτό πολύ πιθανά να υπάρξουν και ευκαιρίες τις οποίες αφορούν την επαγγελματική σου ζωή και τις εξελίξεις των επαγγελματικών σου και των εργασιακών σου θεμάτων και μπορεί να βγεις πραγματικά ωφελημένος εάν προσέξεις τις κινήσεις σου και δεν ανεβάζεις τους τόνους σου, δεν είσαι ιδιαίτερα απαιτητικός και ευέξαπτος στο περιβάλλον που κινείσαι. Τώρα, για τους Ταύρους που έχετε γεννηθεί 10, 11 και 12 Μαΐου, το τετράγωνο της Αφροδίτης με τον ουρανό, η Αφροδίτη είναι και δικό σας κυβερνήτης, μπορεί πραγματικά να σας δώσει ενδιαφέρουσες εξελίξεις σε θέματα που μπορεί να σχετίζονται είτε με μια σημαντική συζήτηση, είτε με μια σημαντική διαπραγμάτευση, είτε ακόμα με μια συμφωνία η οποία πραγματικά μπορεί να την έχετε αφήσει και λίγο πιο πίσω και να μην την περιμένατε και τώρα να τη δείτε να εξελίσσεται και να εξυπηρετεί πάρα πολύ τα σχέδιά σας και τις προθέσεις σας. Από την άλλη μεριά, θέματα που σχετίζονται με το εξωτερικό μπορεί πραγματικά να σας εντυπωσιάσουν με τις εξελίξεις που δρομολογούνται τώρα, αλλά επίσης και θέματα που σχετίζονται με την προσωπική σας ζωή έχουν άκρως ανανεωτικό χαρακτήρα και φυσικά μπορείτε είτε να έρθετε πιο κοντά με τον σύντροφό σας, να ανανεώσετε το μεταξύ σας, να γίνει πιο καλή η σχέση σας και αν θέλετε και πιο ενδιαφέρουσα. Ενώ δεν αποκλείεται το διάστημα αυτό να υπάρξουν και νέες γνωριμίες, οι οποίες έχουν ιδιαίτερα ανανεωτικό χαρακτήρα για τη ζωή σας. Τώρα, αν έχετε νομικά ζητήματα, το διάστημα αυτό χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή, μπορεί να υπάρξουν ανατροπές σε κάτι που δεν είχατε υπολογίσει, σε κάποια λεπτομέρεια που δεν είχατε δώσει σημασία ή να έρθουν πράγματα από εκεί που δεν το περιμένετε. Γι' αυτό έχετε λίγο το νου σας αν υπάρχουν στη ζωή σας τέτοιου είδους ζητήματα. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Δίδυμη. Η εποχή έχει άκρος διαπροσωπικό χαρακτήρα, είναι μια εποχή που εστιάζει στα θέματα των σχέσεων και των συνεργασιών σας, όπου τώρα έρχεστε πολλές φορές αντιμέτωποι με πρόσωπα, με καταστάσεις, με συνεργάτες, με συντρόφους και πραγματικά πολύ πιθανά να μην ξέρετε πού αρχίζει το σωστό
και πού βρίσκεται το λάθος. Είναι μια περίοδος η οποία έχει αρκετή ασάφεια, γι' αυτό είναι σημαντικό να μην παίρνετε βιαστικές αποφάσεις, να μην βιάζεστε να βγάλετε συμπεράσματα, κυρίως για πρόσωπα τα οποία δεν σας είναι οικία ή γνωστά, αλλά παράλληλα μια εποχή που καλό είναι να κρατάτε και εσείς αποστάσεις και για τον εαυτό σας και από τους γύρω σας, να μην λέτε, να μην ανοίγεστε τελείως στους άλλους. Κρατήστε και κάτι για τον εαυτό σας, αν και δίδυμοι είστε, η επικοινωνία και το να ανοίγεστε και το να μιλάτε είναι το δυνατό σας σημείο. Ωστόσο είναι μια εποχή που καλό είναι να κάνετε ένα βήμα πιο πίσω και να κρατήσετε πράγματα για τον εαυτό σας. Μέχρι να δείτε ποιον τελικά μπορεί να εμπιστευτείτε και ποιον όχι το διάστημα που ακολουθεί. Τώρα, για εσάς που έχετε γεννηθεί 11, 12 και 13 Ιουνίου, η περίοδος αυτή μπορεί να έχει εξελίξεις σε θέματα που σχετίζονται με τα οικονομικά σας ζητήματα και κυρίως οικονομικά τρίτων, δηλαδή εφορίες, κάρτες, δάνεια, διατροφές, τέτοια θέματα τα οποία είτε μπορεί να σκάσουν κάποια ζητήματα από το παρελθόν τα οποία δεν είχατε αντιληφθεί ή δεν περιμένατε και να κληθείτε να εξυπηρετήσετε τέτοιου είδους ανάγκες. Είτε μπορεί να βγουν το διάστημα αυτό κάποια έκτακτα έξοδα τα οποία δεν περιμένατε. Όμως το δεύτερο σενάριο λέει ότι μπορεί να υπάρξουν ανέλπιστα χρήματα τα οποία να έρθουν με ξαφνικό τρόπο στη ζωή σας και βέβαια να αυξήσουν τη ρευστότητά σας. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι θα λειτουργήσει αυτό το σενάριο για όλους. Για προσωπική πρόβλεψη καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Καρκίνος. Μια περίοδος κατά την οποία πολύ πιθανά να νιώσετε περισσότερη φόρτιση στην καθημερινότητά σας, περισσότερα θέματα τα οποία καλείστε να εξυπηρετήσετε και όλο αυτό δημιουργεί ένα σκηνικό που σας κάνει να μην ξέρετε πολλές φορές από πού να ξεκινήσετε και πού να τελειώσετε. Βεβαίως από την άλλη μεριά είναι μια εποχή που έχει αρκετά διαπροσωπικό χαρακτήρα, οι σχέσεις σας είναι στο προσκήνιο και μάλιστα θα λέγαμε ότι γενικότερα κινούνται και σε ένα αρκετά καλό κλίμα. Ωστόσο, για εσάς που έχετε γεννηθεί 11, 12 και 13 Ιουλίου, η Αφροδίτη σε τετράγωνο με τον ουρανό καταρχάς μπορεί να δημιουργήσει ανατροπές σε οτιδήποτε έχει να κάνει με τα θέματα της επαγγελματικής ζωής. Μπορεί για παράδειγμα να έχετε προγραμματίσει κάτι και αυτό να το δείτε να αναβάλλετε ή να ματαιώνετε προς το παρόν και να πηγαίνει παρακάτω. Μπορεί κάποια σχέδιά σας να μην εξελιχθούν όπως τα θέλατε ή κάποιες συζητήσεις, κάποιες διαπραγματεύσεις να μην σας δώσουν το αποτέλεσμα προς το παρόν που χρειάζεστε ή που θέλετε ή που έχετε δρομολογήσει. Είναι μια περίοδος που μπορεί να έχει τέτοιου είδους θέματα να σας απασχολήσουν, ωστόσο να θυμάστε πως μέσα από την όποια αναβολή ή την όποια ματέωση μπορεί να πάτε κάπου αλλού που να έχει πολύ περισσότερο ενδιαφέρον ή συμφέρον για εσάς. Το δεύτερο σενάριο μιλάει για ξαφνικές προτάσεις, ειδήσεις, ανοίγματα, τα οποία πολύ πιθανά να σας ανοίξουν νέους δρόμους, νέες κατευθύνσεις σε ό,τι αφορά μία συνεργασία. Και αυτό να έχει και πολύ ευίωνες εξελίξεις και παρακάτω, αν το χειριστείτε με προσοχή και με λεπτομέρεια. Πολύ πιθανά, από την άλλη μεριά, για κάποιο λόγο να θέλετε να κάνετε μία αλλαγή στα επαγγελματικά σας και τώρα να νιώσετε ότι είναι η ώρα να γίνει. Βεβαίως, ό,τι και αν έχετε κατά νου να κάνετε, φροντίστε να δρομολογήσετε μια διάδοχη κατάσταση και μην κάνετε παρορμητικές κινήσεις, μην αφήνετε δηλαδή κάτι για το οποίο δεν έχετε αντικαταστήσει. Τέλος, σε ό,τι αφορά και την προσωπική σας ζωή, προσέξτε λίγο τις σχέσεις σας με τον σύντροφό σας, γιατί και εδώ μπορεί να υπάρξει ένα κλίμα που επηρεάζει την προσωπική σας ζωή. Ίσως και εκείνος γίνει ιδιαίτερος απαιτητικός απέναντί σας, ίσως και εσείς γίνετε περισσότερο αυστηροί ή απαιτητικοί. Δεν αποκλείεται βεβαίως να υπάρξει και μια ξαφνική γνωριμία στη ζωή σας, η οποία να σας ανανεώσει και να σας αναστατώσει. Για προσωπική πρόβλεψη καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Λέων. Θα λέγαμε ότι είναι μία περίοδος, αν εξαιρέσουμε το κομμάτι των διαπροσωπικών σχέσεων, που αυτό είναι δύσκολο. Κυρίως για εσάς του δευτέρου δεκαημέρου, με τον Άρη απέναντί σας σαφώς και δυσκολεύεστε, γιατί φαίνεται πως τα τρίτα πρόσωπα έχουν ιδιαίτερη ένταση ή απαιτήσεις ή ακόμα και προκλητική συμπεριφορά απέναντί σας και αυτό πολύ πιθανά να σας δυσκολέψει. Όμως, από την άλλη μεριά, είναι μία περίοδος κατά την οποία μπορείτε και να κάνετε ανοίγματα και να δημιουργήσετε καινούργια δεδομένα και να προωθήσετε σχέδια
Πάντα όμως να θυμάστε πως είναι πολύ σημαντικό τώρα να είστε πολύ προσεκτικοί με το τι ακριβώς στοχεύετε, πώς το έχετε οργανώσει, πώς το έχετε μεθοδεύσει και να μην αφήνετε τίποτα στην τύχη του, γιατί όλα το τελικό αποτέλεσμα θα εξαρτηθεί από τις δικές σας κινήσεις και οργάνωση που έχετε κάνει και μεθόδευση. Τώρα, από την άλλη μεριά, για εσάς που έχετε γεννηθεί 12, 13 και 14 Αυγούστου, η περίοδος αυτή μπορεί να έχει εξελίξεις έντονες σε ό,τι αφορά την εργασιακή ζωή. Και τώρα, είτε κάτι λέγεται, είτε κάτι σας λένε, είτε κάτι απαιτείται από εσάς περισσότερο και λειτουργεί ένα πιο πιεστικό κλίμα στην καθημερινότητα, στη δουλειά, στη σχέση σας με τα πρόσωπα που συνυπάρχετε, που συνεργάζεστε. Γι' αυτό πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί στον τρόπο που χειρίζεστε τα πράγματα, στο τι λέτε ή στο πώς ανταποκρίνεστε σε συμπεριφορές οι οποίες έχουν περισσότερες απαιτήσεις από εσάς και τις δείχνουν και με πιο έντονο τρόπο. Δεν αποκλείεται ωστόσο από την άλλη μεριά να υπάρξει μία ξαφνική ανατροπή μέσα από την οποία εσείς θα βγείτε πάρα πολύ κερδισμένοι το διάστημα αυτό. Κάτι δηλαδή να γίνει, για παράδειγμα, φεύγει ένας συνάδελφος και εγώ παίρνω τη θέση του. Υπάρχουν και τέτοιου είδους σενάρια τις ημέρες στον κύκλο αυτόν που ανοίγει μπροστά μας, γιατί Αφροδίτη Ουρανός συνοδεύει τη νέα σελήνη του μήνα, οπότε μην βιαστείτε να βγάλετε συμπεράσματα σε ό,τι γίνεται τώρα, γιατί δεν αποκλείεται, ακόμη και αν δεν φαίνεται με την πρώτη ματιά, να είναι προς όφελός σας. Και από την άλλη μεριά, το διάστημα που ακολουθεί ίσως και ένας έρωτας, ο οποίος μπορεί να υπάρχει στο χώρο της δουλειάς, να εκδηλωθεί πολύ πιο έντονα και να ανανεώσει κατά πολύ και τα δεδομένα σας. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Παρθένος. Είναι μία περίοδος η οποία έχει ένα μεικτό χαρακτήρα. Από τη μία μεριά, θέματα που έχουν να κάνουν με το σπίτι, με την οικογένεια, φαίνεται να δημιουργούν ένα κύκλο αρκετά πιεστικό, ένα κύκλο που πολλές φορές μπορεί να νιώσετε ότι δεν είναι εύκολο να συνεννοηθείτε με τα πρόσωπα που συνυπάρχετε και κυρίως και με τον σύντροφό σας και σε επαγγελματικό επίπεδο. Πολύ πιθανά να λειτουργήσει ένα τέτοιο κλίμα και να σας κάνει να μην ξέρετε ούτε σε ποιον να στραφείτε, ούτε σε ποιον να εμπιστευτείτε. Όμως από την άλλη μεριά είναι μια εποχή η οποία μπορεί να σας δώσει επιπρόσθετη όθηση, επιπρόσθετα κίνητρα, να έρθετε πιο κοντά σε οτιδήποτε έχετε σχεδιάσει ή σε οτιδήποτε θέλετε να προωθήσετε ή να εξελίξετε. Και μιλάμε περισσότερο για εσάς που έχετε γεννηθεί 12, 13 και 14 Σεπτεμβρίου. Η Αφροδίτη σε τετράγωνο με τον Ουρανό μπορεί να φέρει μια ξαφνική αλλά πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση, η οποία έχει να κάνει είτε με τα δημιουργικά σας ταλέντα, είτε με την προώθηση των σχεδίων και των ιδεών σας, είτε κάτι το οποίο προετοιμάζατε εδώ και καιρό τώρα να μπορέσετε να το εξελίξετε, ή ακόμα να υπάρξουν και σε θέματα που σχετίζονται με την οικονομική σας ζωή και κυρίως με τα οικονομικά τρίτων, εξελίξεις άκρως ενδιαφέρουσες και βεβαίως λειτουργούν ιδιαιτέρως επιβοηθητικά για τη ρευστότητά σας και για την τσέπη σας. Με κάποιο τρόπο δηλαδή μπορεί να έρθουν προς τη μεριά σας χρήματα από εκεί που δεν το περιμένετε. Και αυτό να σας βοηθήσει να λειτουργήσετε πολύ καλύτερα και με τα σχέδιά σας. Λίγο μεγαλύτερη προσοχή με τα παιδιά και με τον ερωτικό σύντροφο, γιατί εδώ η επικοινωνία μπορεί να δυσκολέψει, κάτι να σας πούνε, κάτι να πείτε και να δημιουργηθεί ένα κλίμα πιο δύσκολο στο μεταξύ σας και χρειάζεται να είστε λίγο προσεκτικοί με τις ισορροπίες το διάστημα αυτό. Βεβαίως, από την άλλη μεριά, Αφροδίτη Ουρανός μιλάει και για έναν έρωτα, ο οποίος έχει άκρος ερωτικό χαρακτήρα και αισθησιακό παράλληλα. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Ζυγός. Μία περίοδος στην οποία φαίνεται να έχετε αρκετές δραστηριότητες, να έχετε αρκετά πράγματα να κάνετε, να υπάρχει μια γενικότερη κινητικότητα. Βεβαίως, σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να νιώθετε ότι χάνετε λίγο τις ισορροπίες σας, πως τα πράγματα δεν τα νιώθετε να έχουν σαφήνεια και να είναι ξεκάθαρα. Και αυτό είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να το προσέξετε περισσότερο, κυρίως σε ό,τι αφορά συζητήσεις οι οποίες μπορεί να έχουν να κάνουν με επαγγελματικά ζητήματα, διαπραγματεύσεις. Καλό είναι να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί στο τι λέτε, πώς το λέτε και πόσο ξεκαθαρίζετε κάποια πράγματα πριν να αναλάβετε τουλάχιστον και κάποιες ευθύνες απέναντι σε αυτά.
ή κατά πόσο εμπιστεύεστε τρίτα πρόσωπα το διάστημα που ακολουθεί. Τώρα, από την άλλη μεριά, για εσάς που έχετε γεννηθεί 12, 13 και 14 Οκτωβρίου, η Αφροδίτη δικό σας κυβερνήτη συμμετέχει σε μία δύσκολη όψη τετραγώνου με τον ουρανό, που αυτό σημαίνει ότι μπορεί να υπάρξουν λόγοι που καταρχάς να εντείνουν τα θέματα που σχετίζονται με το σπίτι, την οικογένεια, τη σχέση σας, ίσως να υπάρξουν και από τους γονείς ή από το σύντροφο εντάσεις, κάτι το οποίο ενδεχομένως δεν περιμένατε να προκύψει και έρχεται με ανατρεπτική συχνά διάθεση. Προσοχή κυρίως στις σχέσεις με τον σύντροφό σας, γιατί πολύ πιθανά να βγουν στο προσκήνιο θέματα τα οποία δεν γνωρίζατε ή μία πλευρά του χαρακτήρα του πιο δύσκολη και να σας ζορίζει αρκετά ή να τον νιώσετε να είναι ιδιαίτερος απαιτητικός στο θέλω του και στις προθέσεις του και αυτό να δυσκολέψει για τα καλά και την καθημερινότητά σας και το μεταξύ σας. Ίσως επίσης στο διάστημα αυτό προκύψουν και κάποια έκτακτα έξοδα που αφορούν το σπίτι. Πρόσοχη και σε θέματα που σχετίζονται γενικότερα και με συνεργασίες, γιατί και εδώ το κλίμα έχει ανατρεπτικό χαρακτήρα. Γενικότερα την περίοδο αυτή κρατάτε αποστάσεις και μην βιάζεστε σε καμία περίπτωση να βγάζετε συμπεράσματα. Βεβαίως δεν αποκλείεται από την άλλη μεριά να υπάρξει και σε ό,τι αφορά την επαγγελματική ζωή μία ενδιαφέρουσα εξέλιξη, η οποία πραγματικά έρχεται από εκεί που δεν το περιμένετε. Γιατί υπάρχει και ένα τέτοιο σενάριο και βεβαίως το κλίμα, επειδή ακριβώς παρουσιάζει ιδιαίτερη ασάφεια και σε πολλές περιπτώσεις ανατρεπτικό χαρακτήρα, καλό είναι να λειτουργήσετε με τη γνωστή σας ευελιξία και τη γνωστή σας διπλωματικότητα για να κρατήσετε εσείς πια τις ισορροπίες, οι οποίες φαίνεται να είναι λίγο ευαίσθητες στο διάστημα αυτό. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Σκορπιός. Ας ξεκινήσουμε από τα δύσκολα. Και τα δύσκολα λέγονται Άρης στο διάστημα αυτό, ο οποίος διανύει το ζώδιο του υδροχόου, που για σας σημαίνει θέματα σπιτιού, θέματα οικογένειας, θέματα που μπορεί να δημιουργήσουν εντάσεις στην προσωπική ζωή, είτε να υπάρξουν λόγοι που δημιουργούν διάφορα προβλήματα και πρακτικού χαρακτήρα μέσα στο σπίτι. Δηλαδή, για παράδειγμα, να υπάρξουν κάποιες ζημιές. Θέλει μια μεγαλύτερη προσοχή στη διαχείριση και την ένταση της επικοινωνίας κυρίως. Όμως, από την άλλη μεριά, είναι μια περίοδος κατά την οποία μπορείτε να σας δίνει τη δυνατότητα να κάνετε νέα οικονομικά ανοίγματα, να κάνετε νέες οικονομικές συζητήσεις, διαπραγματεύσεις, να διεκδικήσετε θέματα τα οποία σας ενδιαφέρουν. Και κυρίως τώρα για εσάς που έχετε γεννηθεί 12, 13 και 14 Νοεμβρίου, είναι μία περίοδος κατά την οποία θέματα που σχετίζονται με την επικοινωνία, συζητήσεις, επαφές, διαπραγματεύσεις και ακόμα και σε κανονισμένες υποθέσεις σας μπορείτε να τις δείτε να αναβάλλονται. Αλλά πριν βιαστείτε να βγάλετε συμπεράσματα, να θυμάστε πως μπορεί να υπάρξουν ανατροπές που να σας φανούν πάρα πολύ χρήσιμες. Δηλαδή, να μην είχατε υπολογίσει μία παράμετρο, να υπάρξει μία αναβολή για να μπορέσετε να το δείτε καλύτερα και πληρέστερα, κάτι το οποίο οργανώνεται ή μεθοδεύεται το διάστημα αυτό. Από την άλλη μεριά είναι μία περίοδος που ξαφνικά αναπάντεχα γεγονότα μπορεί να ανατρέπουν με ευχάριστο τρόπο το πρόγραμμά σας, να υπάρξει αρκετή κοινωνικότητα, να σας δοθεί δυνατότητα να βγείτε περισσότερο έξω ή να μπείτε στη διαδικασία να αναλάβετε καινούργια ενδιαφέροντα, τα οποία μπορεί να έχουν και ένα πιο πνευματικό χαρακτήρα, ή να κάνετε καινούργια πράγματα τα οποία σας ανανεώνουν σημαντικά. Προσοχή και σε θέματα που σχετίζονται με την εργασιακή ζωή, γιατί και εκεί το κλίμα σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να λειτουργήσει ανατρεπτικά και να υπάρξουν λόγοι που υψώνουν τους τόνους και στην επικοινωνία, ή να υπάρξουν πρόσωπα τα οποία με κάποιο τρόπο επιβάλλονται περισσότερο σε εσάς. Ενώ και σε ό,τι αφορά την ερωτική ζωή, δεν αποκλείεται ο κύκλος αυτός να σας φέρει μια ενδιαφέρουσα γνωριμία, η οποία ανεβάζει και την αδρεναλίνη σας στα ύψη. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Τοξότης. Είσαι πρωταγωνιστής στο διάστημα αυτό ομολογουμένος, στη Νέα Σελήνη στο ζώδιό σου. Είναι μια περίοδος κατά την οποία φαίνεται και να έχεις περισσότερη διάθεση να κυνηγήσεις τον όνειρό σου και να υπάρχουν και οι συγκυρίες εκείνες που θα σε βοηθήσουν να κάνεις κάτι τέτοιο και να πραγματοποιήσεις
Πολλά από αυτά που μπορεί να έχεις στο μυαλό σου, να θυμάσαι όμως πάντα ότι χρειάζεται μέτρο και χρειάζεται να είσαι αντικειμενικός σε οτιδήποτε βλέπεις, σε οτιδήποτε αναλύεις ή σε οτιδήποτε προσλαμβάνεις, είτε γεγονός, είτε πρόσωπο, είτε κατάσταση. Πρέπει να το κοιτάζεις πάντα με μέσα από απόσταση και μέσα από αντικειμενικότητα, γιατί υπάρχουν πολλοί λόγοι που μπορεί να σε οδηγήσουν έξω από εκεί που είχες υπολογίσει. Είναι μια περίοδος που μπορεί να είναι και αρκετά χαοτική, οπότε πρόσεξε το λίγο περισσότερο. Τώρα, για εσένα που έχεις γεννηθεί 10, 11 και 12 Δεκεμβρίου, η περίοδος αυτή μπορεί να έχει εξελίξεις οι οποίες σχετίζονται με την οικονομική σου ζωή. Τώρα, αν έχεις κατά νου ένα άνοιγμα, μια συζήτηση, μια διαπραγμάτευση, αν έχεις δρομολογήσει ήδη κάποια πράγματα, το διάστημα αυτό μπορεί να τα δεις να εξελίσσονται από εκεί που δεν το περιμένεις και να σου δίνουν πολύ καλές προοπτικές στα σχέδιά σου. Επίσης, είναι μια περίοδος κατά την οποία μπορεί να έρθουν προς τα εσένα χρήματα με ξαφνικό τρόπο. Ίσως και μέσα από ένα τυχερό παιχνίδι, δεν αποκλείεται, δώσω λίγο μεγαλύτερη βαρύτητα, πάντα όμως με μέτρο, γιατί η περίοδος αυτή έχει ξαφνικά ανοίγματα, τα οποία μπορεί πραγματικά να σε βοηθήσουν να βελτιώσεις σημαντικά θέματα που σχετίζονται με την οικονομική σου ζωή. Βεβαίως μπορεί να έχει και έκτακτα έξοδα, δηλαδή να υπάρξουν λόγοι που μπορεί να σε κάνουν να βάλεις βαθιά το χέρι στην τσέπη. Είναι και αυτό ένα σενάριο που παίζει το διάστημα αυτό, όμως σε γενικές γραμμές είναι μια εποχή που μπορεί πραγματικά να σε βοηθήσει και να σου δώσει ανοίγματα και ευκαιρίες να κυνηγήσεις οικονομικά θέματα και μάλιστα να πετύχεις ίσως και κάτι σημαντικό από εκεί που δεν το περιμένεις. Τόλμησέ το λοιπόν, αλλά πάντα να είσαι όσο πιο μπορεί συγκεκριμένος και σαφής σε ό,τι κίνηση κάνεις. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Εγώ ο καιρός. Μικτός ο χαρακτήρας της περίοδου αυτής. Από τη μία φαίνεται πως το μέσα σου έχει αρκετή αναστάτωση, ίσως έχεις περισσότερο άγχος για κάποιο λόγο, ίσως κάποια πράγματα δεν σου έχουν βγει έτσι όπως θα τα ήθελες και αυτό σε ζορίζει λίγο παραπάνω. Να θυμάσαι πως υπάρχει και ένα παρασκήνιο το οποίο δεν λειτουργεί και πάντα με τις καλύτερες προθέσεις απέναντί σου, γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να προσέχεις με ποια πρόσωπα συναλλάσσεσαι και ποια πρόσωπα εμπιστεύεσαι το διάστημα που ακολουθεί. Από την άλλη μεριά βεβαίως, ο Άρης στον υδροχόο σε κάνει να διεκδικείς με μια μεγαλύτερη ένταση οτιδήποτε σχετίζεται με τα οικονομικά σου ζητήματα και σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να σου ανοίξει και καινούριες πολύ αισιόδοξες κατευθύνσεις αν τις χειριστείς και τις μεθοδεύσεις σωστά. Για εσένα τώρα που έχεις γεννηθεί 9, 10 και 11 Ιανουαρίου, Αφροδίτη σε τετράγωνο με τον ουρανό, σημαίνει θέματα που σχετίζονται με τις διαπροσωπικές σου σχέσεις και που την περίοδο αυτή γίνονται πολύ πιο έντονα. Αν έχεις μία μόνιμη σχέση στη ζωή σου, χρειάζεται να είσαι πολύ προσεκτικός, γιατί και το πώς μιλάς θα παίξει ρόλο και το πώς απαιτείς πράγματα από τον σύντροφό σου θα παίξει ρόλο. Γιατί και ο σύντροφός σου μπορεί να νιώθει μία αντίστοιχη πίεση και όλο αυτό να δημιουργήσει ένα δύσκολο κλίμα στο μεταξύ σας και να υπάρξουν λόγοι που μπορεί να δημιουργήσουν και αποστάσεις ή ακόμα και ρήξεις. Πρόσεξε λοιπόν πώς χειρίζεσαι τα πράγματα, αλλά και σε ό,τι αφορά την επαγγελματική σου ζωή. Και εδώ το κλίμα φαίνεται να δυσκολεύει και να υπάρξουν ενδεχομένως και ρήξεις, ίσως και κάτι που αφορούσε το παρελθόν και που δεν το έχει εκτονωθεί όπως έπρεπε, να έρθει τώρα στην καθημερινότητά σου και να δημιουργήσει προβλήματα τα οποία δεν τα περίμενες. Χρειάζεται λοιπόν και εδώ να κρατήσεις αποστάσεις από οτιδήποτε γίνεται και να μην βιαστείς να πάρεις αποφάσεις τις οποίες παρακάτω είτε θα τις μετανιώσεις είτε δεν μπορείς να τις στηρίξεις. Βεβαίως από την άλλη μεριά δεν αποκλείεται να υπάρξουν θέματα τα οποία θα λειτουργήσουν υποστηρικτικά σε ό,τι αφορά τα σχέδιά σου και μάλιστα από εκεί που δεν το περιμένεις. Οπότε σε κάθε περίπτωση πάρε όλα τα δεδομένα και δώσε χρόνο στις εξελίξεις για να μπορέσεις να έχεις ολόκληρη την εικόνα των πραγμάτων. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Υδροχόος. Μία περίοδος που θα λέγαμε ότι έχει αρκετά θέματα τα οποία λειτουργούν επιβοηθητικά και στην ψυχολογία σου και στις υποθέσεις σου.
Είναι μια περίοδος κατά την οποία βρίσκεσαι περιστυγισμένος και από πρόσωπο που αγαπάς, από φίλους. Αν ανοίξεις σε συλλογικούς χώρους, είναι μια εποχή που μπορείς πραγματικά να συνεργαστείς σε ένα αρκετά θετικό κλίμα. Μια και ο περίγυρός σου είναι πολύ φιλικός, συνεννοήσιμος, όμως είναι σημαντικό να είσαι πολύ προσεκτικός όταν υπάρχουν σοβαρά θέματα στο ποια πρόσωπο μπορείς να εμπιστευτείς και ποιανού γνώμη θα πάρεις, γιατί και αυτό είναι σημαντικό. Από την άλλη μεριά, βεβαίως, με τον Άρη να κινείται στο δικό σου ζώδιο, γίνεσαι ιδιαίτερα επιθετικός, είσαι πιο απόλυτος, κινείσαι με ιδιαίτερα ανεπτυγμένο το εγώ σου και αυτό είναι λόγος που μπορεί να δημιουργήσει ένταση στις διαπροσωπικές σου σχέσεις. Γενικότερα και στην προσωπική και στην επαγγελματική σου ζωή, πρόσεξε το λοιπόν λίγο περισσότερο. Για εσένα τώρα που έχεις γεννηθεί 8, 9 και 10 Φεβρουαρίου, η περίοδος αυτή μπορεί να σου δώσει αφενός εξελίξεις που σχετίζονται με την εργασιακή σου ζωή και να υπάρξει μια ανατροπή μέσα από την οποία μπορεί εσύ να ωφεληθείς ή ακόμα να έρθουν στο φως και παρασκηνιακές κινήσεις που μέχρι τώρα δεν γνώριζες και να υπάρξουν κάποιες αποκαλύψεις μέσα από τις οποίες θα κατανοήσεις καλύτερα και τις προθέσεις και το ρόλο που παίζουν κάποια πρόσωπα στην εργασιακή σου ζωή. Και ίσως βεβαίως να ξαφνιαστείς από αυτό. Ενώ δεν αποκλείεται να έχεις ξαφνικά μηνύματα, ειδήσεις ή συναντήσεις οι οποίες ανατρέπουν πολύ ευχάριστα την καθημερινότητά σου, ίσως και κάτι που αφορά την ερωτική σου ζωή. Μία σχέση η οποία είτε αφορά το παρελθόν και εμφανίζεται εκ νέου, είτε μία σχέση η οποία ενεργοποιείται τώρα, έχει έντονα συναισθηματικό χαρακτήρα και φαίνεται πως κινείται περισσότερο σε ένα πιο παρασκηνιακό ή ακόμα και παράνομο κλίμα. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Ιχθύες. Η περίοδος αυτή έχει αρκετή φόρτιση και πολύ πιθανά να νιώθετε ότι δεν ξέρετε πώς θέλετε να κινηθείτε, τι ακριβώς θέλετε να κάνετε, ποια κατεύθυνση θα ακολουθήσετε, κυρίως σε ό,τι σχετίζεται με την επαγγελματική ζωή, γιατί εκεί δίνεται τη μεγαλύτερη έμφαση. Ενώ από την άλλη μεριά υπάρχει και ένα παρασκήνιο το οποίο ομολογουμένως χρειάζεται προσοχή, γιατί πολύ πιθανά να μην λειτουργεί με πολύ καλές προθέσεις απέναντί σας. Προσέξτε λίγο τα πρόσωπα με τα οποία συναλλάσσεστε και τα πρόσωπα στα οποία δείχνετε εμπιστοσύνη. Είναι καλό να κρατάτε αποστάσεις, κυρίως αν δεν είσαστε σίγουροι για τις προθέσεις που έχουν οι τρίτοι απέναντί σας στο διάστημα που ακολουθεί. Για τους ιχθύες που έχετε γεννηθεί 10, 11 και 12 Μαρτίου, Αφροδίτη σε τετράγωνο με ουρανό μπορεί να σας δώσει μία ξαφνική επανεμφάνιση ενός προσώπου φιλικού που έχετε να δείτε εδώ και καιρό. Μπορεί να υπάρξει μία ξαφνική εξέλιξη η οποία αφορά μία διαπροσωπική σχέση σας. Μπορεί επίσης να υπάρξει μία εξέλιξη σε κάτι που αφορά τη συμμετοχή σας αν ανήκετε σε συλλογικούς χώρους. Ή ακόμα να υπάρξουν εξελίξεις που αφορούν την οικονομική σας ζωή, τα οικονομικά σας δεδομένα. Εδώ χρειάζεται λίγο προσοχή, γιατί μπορεί να υπάρξουν αναβολές ή ματαιώσεις σε θέματα ακόμα και προγραμματισμένα ή φιξαρισμένα. Από την άλλη μεριά βεβαίως δεν αποκλείεται αν στο φιλικό κύκλο υπάρχει ένα πρόσωπο με το οποίο βρίσκεστε σε μία έτσι πιο ζεστή φάση, θα λέγαμε, υπάρχει ένα έντονο φλερτ, τώρα να μπορέσει να περάσει σε ένα πιο προσωπικό στάδιο και να υπάρξει μία σχέση στη ζωή σας η οποία έχει υψηλό δείκτη συναισθήματος και πολύ ένταση. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Αφροδίτη σε τετράγωνο με ουρανό, συνοδεύει τη νέα σελήνη του μήνα. Να θυμάστε ότι ακολουθεί όλο το διάστημα που θα διανύσουμε η ενέργεια αυτή. Γι' αυτό και χρειάζεται προσοχή. Γενικότερα η νέα σελήνη έχει έναν αρκετά δύσκολο χαρακτήρα, κυρίως ένα χαρακτήρα ασάφειας. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε πολύ συγκεκριμένοι και να μην βιαζόμαστε σε καμία περίπτωση να βγάζουμε βιαστικά συμπεράσματα. Θα τα πούμε αύριο όλα αναλυτικά. Σας εύχομαι να έχετε μια πολύ όμορφη μέρα και μια ακόμα καλύτερη εβδομάδα. Γεια σας. Για προσωπική πρόβλεψη, καλέστε εμένα και τους συνεργάτες μου στο 14788 ή στείλτε SMS α20 στο 54529.